Έρθε ένα Απρίλς και ξαναμθεί η γη τη Ρωμανίας. Εκές θάματα ίντανε, θάματα και μαΐας, εκές η πέτρα τσιτσακών, μέρια ευλοημένα, ρασία, πράσινα, ψηλά, δίσοστεφανωμένα, ελάτε λαμπαδόχτιστα και πράσινα παρχάρια, πελείτε τριακοσόχρονα, παρχάρο παλικάρια, έρταν μαϊσάδες το πρωί και γύρω τριηρίζνε, φέρνετε ήλιονο στο φως, τορμάνια να στολίζνε, η γύρνε φύς και ασοφός τελάτε παρλαεύνε, Θεού πουλόπα και λαϊδούν, τορμάνια ζωντανεύνε. Αξάν την παρχαρή τορμήν θυμίζμε τα παλαία, έφερεν ψήν και σορσορίς και καλατσεύ γλυκαία, την παρχαρή λέει τα κρυφά, την ψήμ 7 κομμάτια, λέει για τα κρύα τα νερά και για τα μονοπάτια, λέει πως εξέβαν στον παρχάρ παλικαρό πανέικα και οι Ρωμάνες έμορφες που τραγωδούν ρωμαίικα, λέει πως εκεί σορμάνιακές την άνοιξη γιορτάζνε και από ψηλά οι αετοί ατά τορμάνια ερεάζνε.